Καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Εδώ βλέπουμε ένα εξαρτηματάκι της Thermalink. Είναι ένα fast clip, το οποίο πιστεύω είναι από τα καλύτερα εξαρτηματάκια στην Αγγλία, το οποίο, και ευχαριστώ τον φίλο μου τον Γιάννη τον Καραμπουρού, το οποίο το τροποποίησε σε ένα mini trave. Και πάλι το εννοώ, τον ευχαριστώ πάρα πολύ από τα βάθη της καρδιάς μου που επέλεξε να το δοκιμάσω εγώ το εξαρτηματάκι αυτό, επειδή ξέρω ότι δουλεύω σταθερές αρματοσχές. Όπως βλέπετε εδώ μπαίνει το παράμαλο, σε αυτό εδώ το βαρύδι κάτω και πάνω το shock leader ή η μάνα. Ήδη έχω ρίξει μέσα. Η πρώτη εντύπωση που μου έκανε είναι πάρα πολύ θετική και τον ευχαριστώ πάλι. Και πάμε να δούμε με τι θα παίξουμε σήμερα. Μέσα εδώ είναι τα ιωδίου, έτσι. Έχει πιάσει ψηλόβροχο. Αμερικάνοι, τζάμπο, κόκκινο. Εγώ τους Αμερικάνους επιλέγω να τους δουλεύω μονοδολοσιά, ας είναι και μεγάλη, όλα μου τα χρόνια. Και εδώ παίζουμε με ντόπια, μονοδόλια ντόπια, και το εννοώ ότι είναι μονοδόλια, έτσι. Όλα αυτά είναι μονοδόλια ντόπια. Είναι κανένα πεντάλεπτο που έχουμε ρίξει μέσα. Τα νερά έχουν ανέβει υπερβολικά. Πριν κάνα εβδομάδες ήταν κάτω από τις πλακουριές που είναι καλυμμένες τώρα. Έχουν ανέβει γύρω στα 2-2,5 μέτρα πάνω. Το νερό, λόγω των προηγούμενων ημερών με τη βροχή και αυτά που κατέβασε, είναι θολό και με λίγο λασπουριά. Έχουμε ρίξει μονοδόλι και Αμερικάνο, δυο καλάμια σήμερα, και βλέπουμε. Να είστε πάντα καλά και καλά ματώματα.